Επανάλαβε 3 φορές, το αδύνατο θα γίνει δυνατό. Αδελφοί και αδελφές που σας λείπει η πίστη, παρακαλώ επαναλάβετε μαζί μου αυτήν την προσευχή. Ελεημον Κύριε, σε παρακαλώ ελέησέ με. Γνωρίζω ότι η δύναμή σου και η εξουσία σου είναι παντού. Εμπιστεύομαι σε σένα, ο Ιωσήφ βγήκε από τον λάκκο. Εμπιστεύομαι σε σένα, ο Δανιήλ βγήκε από τον λάκκο των λεόντων. Εμπιστεύομαι σε σένα, ο Λάζαρος βγήκε από τον τάφο. Όλα αυτά έγιναν με τη δύναμή σου που κάνει το αδύνατο δυνατό. Ό,τι δυσκολίες, πιέσεις, θλίψεις και ανησυχίες αντιμετωπίζω, όλα τα εμπιστεύομαι σε σένα. Στο όνομα του Ιησού Χριστού θα νικήσω κάθε δοκιμασία και θα δω την πόρτα που ανοίγεις για μένα. Εάν πιστεύεις ότι η προσευχή έχει δύναμη, επανάλαβε αυτήν την προσευχή και η πίστη σου θα σου φέρει θαύματα. Μπορείς επίσης να μοιραστείς και να αποθηκεύσεις αυτήν την προσευχή και όταν τη διαβάσεις ξανά την ώρα που θα τη χρειαστείς, θα δεις τι θα εκπληρώσει ο Θεός. Αμήν.